Η ιστορία του κτήματος Χατζημιχάλη είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την περιοχή της Αταλάντης, στη Λοκρίδα, όπου το 1973 ο κ. Χατζημιχάλης αγόρασε τα πρώτα 90 στρέμματα αμπελώνα. Μελετώντας διάφορους αρχαίους συγγραφείς και την ιστορία της περιοχής στην οποία υπάρχει η καλλιέργεια αμπελιού συνεχής εδώ και 2.500 χρόνια, το όραμά μου ήταν να φτιάξω ένα από τα καλύτερα κόκκινα ελληνικά κρασιά τα οποία υπάρχουν στην Ελλάδα, χρησιμοποιώντας το Cabernet Sauvignon και έχοντας στο μυαλό μου την γαλλική κουλτούρα, όπως το αποδίδουν δηλαδή στην περιοχή του Μπορντό. Αυτή η συγκεκριμένη περιοχή της Κυκλάδους Αταλάντης έχει μια ιδιομορφία, η οποία τη χαρακτηρίζει το ρεύμα αέρος, το οποίο ανεβοκατεβαίνει από τον Παρνασσό στη θάλασσα και από τη θάλασσα στον Παρνασσό. Υπάρχει ένα φυσικό air condition στην περιοχή, να το πούμε έτσι, δημιουργώντας ιδανικές συνθήκες για την καλλιέργεια σταφυλιών άριστης ποιότητας. Δημιουργείται ένα μοσαϊκό από τελείως διαφορετικά μικρό αμπελοτόπια, τα οποία ενώ έχουν τα ίδια γενικά χαρακτηριστικά, διαφέρουν ως προς τις κλίσεις, ως προς το ύψος. Ουσιαστικά αυτό που κάνουμε είναι ότι εκμεταλλευόμαστε τη μοναδικότητα που διαμορφώνουν το έδαφος, ο προσανατολισμός, η κλίση του αμπελώνα, το μικροκλίμα, η ηλικία και φυσικά η ίδια η ποικιλία από την οποία προέρχεται το κρασί. Το κτήμα Χατζημιχάλη σήμερα διαθέτει 2.000 στρέμματα ιδιόκτητο αμπελώνα. Παράγεται μια ευρεία γκάμα κρασιών, είτε από συνδυασμό ποικιλιών, είτε από συγκεκριμένα αμπελοτόπια, τα λεγόμενα single vineyard. Οι κυριότεροι εκπρόσωποι της σειράς αυτής είναι το Cabernet Sauvignon, τα δύο single vineyard Chardonnay, το Sauvignon Blanc και φυσικά ο λευκός και ο ερυθρός κτήμα Χατζημιχάλη που αποτελούν τις κλασικές ετικέτες του κτήματος. Εδώ πέρα πάνω στα βουνά είναι πολύ χαμηλές οι αποδόσεις, σχεδόν 500 με 700 κιλά το στρέμμα. Υπάρχουν βεβαίως, αν πάμε πιο ψηλά, που φτάνουν και 200 και 300 κιλά μόνο το στρέμμα και βγαίνουν τα πάρα πολύ καλά και ακριβά κρασιά από τα υψηλότερα αμπελοτόπια μας. Στην κατηγορία αυτή ανήκουν οι δύο καπνίες, ο λευκός που είναι 100% Chardonnay και ο ερυθρός καπνίες που είναι 100% Cabernet Sauvignon, το μερλό, τα οποία αποτελούν ουσιαστικά και τις ναυαρχίδες του κτήματος Χατζημιχάλη. Τα ερυθρά κρασιά εινοποιούνται σε οριζόντιους εινοποιητές περιστρεφόμενους. Δεν χρειάζεται να σπάσουμε το καπέλο με μηχανικά μέσα, δηλαδή με αντλίες. Γίνεται με φυσικό τρόπο, δηλαδή με την περιστροφή. Το μεγαλύτερο ποσοστό των ερυθρών ίνων του κτήματος Χατζημιχάλη περνάει από βαρέλι, γιατί πιστεύουμε ότι έτσι ολοκληρώνεται η διαδικασία της σωστής εινοποίησης. Στις λευκές εινοποίησεις γίνεται σε κάποιες περιπτώσεις προζυμωτική εκχύλιση εν ψυχρό και έπειτα ακολουθεί η εινοποίηση σε ανοξίδωτες δεξαμενές και ένα άλλο μεγάλο κομμάτι είναι η εινοποίηση σε δρύινα γαλλικά βαρέλια ή σε ξύλινους δρύινους εινοποιητές. Για το κτήμα Χατζημιχάλη το κρασί είναι πρωτίστως ένα πολιτισμικό αγαθό. Αυτό μπορεί να το διαπιστώσει και ο επισκέπτης που θα έρθει στο κτήμα. Μπορεί να γνωρίσει τον πολιτισμό του κρασιού μέσα από μια πρωτοποριακή για τα ελληνικά δεδομένα διαμόρφωση του εινοποιείου. Για εμάς, για το κτήμα Χατζημιχάλη, καλό κρασί είναι το αληθινό, το ειλικρινές, το ποιοτικό κρασί. Αυτό που εκφράζει τον τόπο της προέλευσής του, αυτό που έχει τυπικότητα ουσιαστικά και χαρακτήρα.